Εμένα με κέρδισε πάρα πολύ. Όταν ένα βιβλίο το διαβάζει δεύτερη και τρίτη φορά, σου μιλάει. Σου μιλάει πάρα πολύ. Η ανάλυση του ονείρου με έκανε να το διαβάσω 3 φορές. Είναι δύσκολο να μπεις αμέσως σε αυτή την ερμηνεία, την χώρο συναισθηματική. Σε ξαφνιάζει, αλλά ήμουν θετικός από την αρχή. Δίνει μια λύση. Πώς βλέπουμε τα όνειρα. Δίνει μια λύση. Τώρα η επιστήμη θα δείξει αν έχει δίκιο ή όχι. Δίνει μια εξήγηση που είτε την ξέρεις είτε δεν την ξέρεις, είσαι καταφατικός. Λες ναι, έτσι θα είναι. Δεν μπορείς να πεις, ξέρεις, αυτό με ξενίζει. Δεν μου κάθεται. Είτε έχεις γνώσεις είτε δεν έχεις. Ακόμα και όταν έχεις γνώσεις περισσότερες ιατρικές, πάλι λες είναι κατάβαση. Λες ναι, έτσι το εξηγείς σωστά. Γι' αυτόν τον λόγο ακριβώς ο Τουσάκης δεν είναι ψυχολόγος. Και ότι εγώ θα βγω να υποστηρίζω κάποιες απόψεις και θα μπορεί να μου πούν καλά τι ασχολείσαι με αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος δεν είναι της οικογένειας των ψυχολόγων, ας πούμε. Όταν όμως αρχίζεις και το διαβάζεις το βιβλίο, τα πράγματα γίνονται πολύ πιο σοβαρά. Γιατί εκεί που φανταζόμουν ότι θα έκανε μια ανάλυση ενός ονείρου με την έννοια ονειροκρίτου, εδώ βρήκα μια ανάλυση πολύ επιστημονική. Επιστημονικότατη. Τι εννοώ επιστημονική ανάλυση τώρα. Αυτά για μένα ήταν γνώσεις βασικές που ήξερα από την ιατρική, κυρίως από τη φυσιολογία. Τρόπος που λειτουργεί το μυαλό, οι νευρώνες. Έχεις κάνει μια ανάλυση, λες και διαβάζεις ιατρικό βιβλίο. Οι φοιτητές θα μπορούσαν να μάθουν πιο πολλά από αυτό. Κάτι το οποίο, ας πούμε, στηρίχθηκα πιο πολύ επάνω σε αυτό, επιστημονικά. Εδώ πρέπει να πω 2 λόγια, ότι ο εγκέφαλος έχει φυγόκεντρες και κεντρομόλες ίνες. Οι κεντρομόλες είναι οι αισθητικές, δηλαδή με πληροφορούν τα μάτια, τα αυτιά, το σώμα, οι αρθρώσεις, τα πάντα, για το που είμαι, όλα αυτά. Και οι φυγόκεντρες είναι ένα σχέδιο μόνο, είναι οι κινητικές, δηλαδή δίνουν εντολή στους μυς με βάση τα αισθητήρια όργανα να κάνουν αυτό ή εκείνο, να μην κάνουν και τίποτα. Μέσα σε αυτές τις αισθητήριες ίνες υπάρχει ένα σύστημα, ξεχασμένο και από τους γιατρούς ακόμα, το λεγόμενο κιναισθητικό. Τι είναι αυτό? Είναι συγκεκριμένες ίνες, κεντρομόλες που λέμε, πληροφορούν δηλαδή τον εγκέφαλο, περί της θέσεως, στάσεως και κινήσεως του σώματος. Δηλαδή όταν κλείσει κανείς τα μάτια, ξέρει ότι είναι όρθιος, ότι δεν είναι εξαπλωμένος, όλα αυτά τα πράγματα. Το οποίο όταν χαθεί αυτό το σύστημα, δεν μας κάνει εντύπωση γιατί δεν το προσέχουμε ποτέ οι άνθρωποι. Όταν χαθεί αυτό το σύστημα, έχουμε αστάθειες, έχουμε φοβερές καταστάσεις. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, ο Σάκης λέει ότι ένα όνειρο έχει εικόνες, οι οποίες όμως πηγάζουν από ένα αρχικό συμβάν. Το παράδειγμα του Σάκη, το πρώτο παράδειγμα είναι με τη γυναίκα του που περπατούν σε συγκεκριμένους δρόμους γνωστούς. Και εν συνεχεία στο όνειρο υφίσταται το σχέδιο που περπατήσανε, υφίσταται ατόφιο. Εδώ η ψυχή δεν παραλλάσσει. Δεν έχει νόημα, γιατί αν περπατήσαμε δεξιά ή αριστερά και αυτά δεν είναι συναισθηματικά φορτισμένο. Οπότε δεν το παραλλάζω. Δεν το παραλλάζω, γιατί σύμφωνα με τον Φρόιντ, το όνειρο δείχνει συναισθηματικά φορτισμένες καταστάσεις από το παρελθόν, με μια ευκαιρία τις δείχνει παραλλαγμένες. Με άλλους, γι' αυτό θέλουν ερμηνεία. Όμως όσον αφορά τον χώρο, εδώ δεν χρειάζεται καμιά παρέμβαση του εγκεφάλου. Μένει ατόφιος ο χώρος, δηλαδή που έγινε το συμβάν.
όπως έγινε στο παρελθόν, γίνεται και στο όνειρο ίδιος ακριβώς και το αναγνωρίζει. Αυτός που μελετάει ένα όνειρο, ο Σάκης τώρα στην προκειμένη περίπτωση, το αναγνώρισε. Αυτό ήταν και το αρχικό έναυσμα δηλαδή ο Σάκης, από ό,τι θέλαμε να κάνει αυτή τη δουλειά. Έχουμε δηλαδή εδώ στο όνειρο μία σταθερή αναγνωρίσιμη κατάσταση, η οποία ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα και δεν την κάνει μασκέ, δεν την καμουφλάρει, γιατί δεν είναι συναισθηματικά φορτισμένη. Δηλαδή ο πυρήνας του καινούργιου που ισκομίζει ο Σάκης είναι αυτή η σταθερά στο Φρόιντ, που είναι θαυμάσιος, ένας έξυπνος άνθρωπος που έγραψε όλα αυτά που έγραψε και δεν ξέρω πόσο βοήθησαν, θεραπευτικά δεν βοήθησαν. Υπάρχει μεγάλη αυθαιρεσία. Δηλαδή μπορούμε να πούμε, κύριε Φρόιντ, γιατί ερμηνεύεις έτσι αυτό το σύμβολο και δεν το ερμηνεύεις αλλιώς ή να μην το ερμηνεύεις καθόλου. Ο καθένας μπορεί να έχει τις αντιρρήσεις του και δεν υπάρχει απάντηση. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο στοιχείο του χώρου συναισθήματος, το χώρο είναι ακλόνητο, ας πούμε. Δεν κλονίζεται γιατί είναι αναγνωρίσιμο και από άλλους, χωρίς ερμηνείες. Δεν χρειάζεται ερμηνεία. Δηλαδή η παρεμβολή υποκειμενικής σκέψης. Αυτή είναι και μια άποψη τώρα η δικιά μου, η οποία δεν είναι κατοχυρωμένη επιστημονικά, είναι μια σκέψη δικιά μου. Λογική όμως. Έχει μια λογική. Ο γιατρός θέλει να έχει πειραματικά δεδομένα για να γράψει κάτι. Ο Σάκης έχει και την ελευθερία του λογοτέχνη, όπου μπορεί να το αναπτύξει όπως θέλει. Το θέμα είναι ότι το αναπτύξει σωστά. Δεν κάνει λάθος. Δεν κάνει λάθος, βέβαια, δεν μπορώ να το υπογράψω με πειράματα, αλλά σου λέω, σου δίνει μια κατάβαση. Λες, ναι, έτσι είναι. Δεν αρνείσαι, δεν έχεις αμφιβολία, μήπως είναι αλλιώς.